Κεφάλαιο τέχνη. Πριν ορίσουμε τι είναι τέχνη, πρέπει να απαντήσουμε μία ευρύτερη ερώτηση. Ποιο νόημα έχει η ζωή του ανθρώπου στη γη? Ίσως να βρεθήκαμε εδώ για να ανυψωθούμε πνευματικά. Αν η ζωή μας τίνει σε έναν πνευματικό πλούτο, τότε ίσως η τέχνη είναι ένας τρόπος προσέγγισης αυτού του σκοπού. Αυτό πιστεύω με τον τρόπο που ορίζω τη ζωή. Η τέχνη πρέπει να βοηθά τον άνθρωπο στην πνευματική του εξύψωση. Δεν ξέρω, μερικοί λένε ότι η τέχνη βοηθά τον άνθρωπο να κατανοήσει τον κόσμο, ότι είναι γνώση, όπως και κάθε διανοητική δραστηριότητα. Δεν πείθομαι από την εκδοχή της γνώσης. Με αυτήν την έννοια είμαι σχεδόν αγνωστικιστής. Η γνώση μας απομακρύνει όλο και περισσότερο από τον βασικό σκοπό της ζωής μας. Όσο πιο πολλά μαθαίνουμε, τόσο λιγότερα ξέρουμε. Αφού όσο εμβαθύνουμε, ο ορίζοντας στενεύει. Η τέχνη εξυψώνει τον άνθρωπο για να ξεπεράσει τον εαυτό του και να φτάσει σε αυτό που θα ονομάζαμε ελεύθερη βούληση. Οι πιέσεις που δέχεται ο Ρουμπλιόφ δεν είναι εξαίρεση. Κάθε καλλιτέχνης δέχεται πιέσεις. Ποτέ δεν είχε ιδανικές συνθήκες εργασίας. Μα κι αν υπήρχαν αυτές οι συνθήκες, ίσως τότε να μην επιζούσε η δουλειά του. Επειδή ο καλλιτέχνης δεν ζει στο κενό, πρέπει να δέχεται κάποια πίεση. Δεν ξέρω τι είδους, μα πρέπει να υπάρχει. Ο καλλιτέχνης υπάρχει γιατί ο κόσμος δεν είναι τέλειος. Κανείς δεν θα είχε την ανάγκη της τέχνης αν στον κόσμο βασίλευαν η ομορφιά και η αρμονία. Ο άνθρωπος δεν θα έψαχνε την αρμονία σε άλλες δραστηριότητες. Θα ζούσε μέσα της. Η τέχνη γεννιέται από τις κακοτεχνίες του κόσμου. Και αυτό είναι το θέμα της ταινίας μου Αντρέι Ρουμπλιόφ 1966. Η αναζήτηση δεσμών και ενιών που εκφράζονται στις αρμονικές σχέσεις μεταξύ ανθρώπων, μεταξύ τέχνης και ζωής, χρόνου και ιστορίας. Αυτό είναι το θέμα της ταινίας μου. Κεφάλαιο εμπειρίες. Κάτι ακόμα που θεωρώ σημαντικό είναι οι εμπειρίες του ανθρώπου. Το μήνυμα της ταινίας μου είναι ότι δεν γίνεται να μεταβιβάσεις τις εμπειρίες ή να διδαχθείς την ζωή από κάποιον άλλο. Το μόνο που μένει είναι να ζεις και να αντλείς συμπεράσματα που δυστυχώς δεν μπορείς να τα κληροδοτήσεις. Συχνά ακούμε να λένε «Ας εκμεταλλευτούμε την πείρα των πατέρων μας, τότε όλα θα ήταν εύκολα». Όμως ο καθένας μας πρέπει να αποκτήσει την προσωπική του εμπειρία και μόλις το καταρθώσουμε φτάνει η ώρα να πεθάνουμε και δεν προλαβαίνουμε να τη χρησιμοποιήσουμε. Και εν τω μεταξύ μεγαλώνουν οι νέες γενιές που αρνιούνται να ακούσουν τους μεγαλύτερους και έχουν δίκιο. Γιατί και αυτοί αναζητούν τη δική τους εμπειρία και όταν την αποκτήσουν πεθαίνουν. Αυτός είναι ο νόμος της ζωής, το νόημά της. Θέλω να πω ότι δεν γίνεται να επιβάλλουμε τις εμπειρίες μας στους άλλους. Δεν μπορούμε να υποχρεώσουμε κανέναν να συμμεριστεί συναισθήματα που υποβάλλονται από άλλους. Μόνο με την προσωπική εμπειρία μπορούμε να ελπίζουμε
ότι θα κατανοήσουμε τη ζωή. Αυτή είναι και η εμπειρία ζωής του αδελφού Ρουμπλιόφ. Σπούδασε με τον Σεργέη Αντωνεύσκη στη Μονή της Αγίας Τριάδας. Έζησε όμως τη δική του ζωή, που διέφερε από τα όσα είχε διδαχθεί, και μόνο στο τέλος κατόρθωσε να δει τον κόσμο με τα μάτια του πατρός Σεργέη. Μόνο αφότου έζησε με το δικό του τρόπο. Κεφάλαιο: ο κινηματογράφος. Ο κινηματογράφος είναι η πιο δυστυχής τέχνη, γιατί εξαρτάται υπερβολικά από το χρήμα. Και όχι μόνο επειδή οι ταινίες είναι ακριβές, αλλά και επειδή βγαίνουν στην αγορά σαν τσίχλες και τσιγάρα. Μια ταινία είναι καλή όταν πουλάει. Όμως, αν πιστεύουμε πως ο κινηματογράφος είναι τέχνη, η άποψη αυτή γίνεται παράλογη. Διότι θα ήταν σαν να ισχυριζόμαστε ότι η τέχνη είναι καλή όταν πουλάει. Δεν παραπονούμε για τον εαυτό μου. Αυτό το έμαθα πια καλά και έτσι δεν απαιτώ ιδιαίτερους όρους για τις ταινίες μου, αφού οι όροι αυτοί δεν υπάρχουν. Αν θέλουμε να προσελκύσουμε τις ευρείες μάζες, το πλατή κοινό, δεν μπορούμε να περιμένουμε υψηλά ποιητικά έργα. Υπήρξαν περιπτώσεις που εκατομμύρια άνθρωποι είδαν υπέροχες ταινίες. Όμως αυτό έγινε στην αυγή του βοβού κινηματογράφου, όταν κάθε νέα ταινία τραβούσε την περιέργεια. Σήμερα το κοινό δύσκολα εκπλήσεται και επομένως δεν μπορούμε να περιμένουμε ότι εκατομμύρια άνθρωποι θα πάνε να δουν μια καλή ταινία.